Καλησπέρα σας και καλωσορίσατε στη 16η απονομή των Τράπεζα Κύπρου Man of the Year Awards 2017. Καλωσορίσατε. Για το θεσμό δεν έχω πολλά λόγια να πω. Τα είπε όλα ο Τάσος. Ήταν και είναι σε αυτήν την αίθουσα ένας Παφίτης, ένας Λεμεσανός, ένας Σκαλιώτης και ένας Λευκωσιάτης. Αυτούς τους 4, χωρίς να θέλω να αποκαλύψω, αν και γνωρίζω, όπως αντιλαμβάνεστε, κάποια πράγματα για τη συνέχεια, αυτούς τους 4, κύριε Πρόεδρε, πρέπει να τους αναγάγετε σε πρότυπο για την νεολαία μας. Πιστεύουμε ότι έφτασε ο καιρός στην Κύπρο να έχουμε τα σωστά πρότυπα, τα πρότυπα για την νεολαία, τα οποία πρέπει να δημιουργεί, να φτιάχνει τεχνολογία, να προχωρεί και να είναι διεθνώς αναγνωρισμένη. Καλησπέρα σας, κύριε Σχοινά, από τη Λευκωσία. Καλησπέρα από τις Βρυξέλλες. Θερμές ευχαριστίες για τη μεγάλη τιμή που μου κάνετε σήμερα το βράδυ. Μας λένε Γιώργο και ποτέ δεν τραγουδάμε. Ποτέ. Για της αγάπης το γλυκό πίκρο καημό. Μας λένε Γιώργο και ποτέ δεν τραγουδάμε. Ποτέ όμως. Κυρίες και κύριοι, επιστήμονας της χρονιάς είναι ο δόκτωρ Μάριος Κυριαζής, γεροντολόγος. Λοιπόν, ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, επιχειρηματίας της χρονιάς είναι ο Διευθύνων Σύμβουλος και Διευθυντής Μάρκετινγκ των Υπεραγορών ΑΜΕΓΑ, Γιώργος Θεοδόρου. Είναι με ιδιαίτερη τιμή και ιδιαίτερη χαρά και βαθιά αισθήματα συγκίνησης που παραλαμβάνω αυτό το βραβείο. Αθλητής χρονιάς, Κέρος Σωτηρίου, ποδοσφαιριστής από ΕΛ και Εθνικής Κύπρου. Καλησπέρα για από μένα. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που παραλαμβάνω αυτό το βραβείο στον κορυφαίο αθλητής χρονιάς. Τιμείται απόψε ο κύριος Τάκης Χατζηδημητρίου. Παρακαλώ. Ναι, παίρνω κι εγώ αυτό το βραβείο για λογαριασμό των συνεργατών, των μελών της Επιτροπής, της Τεχνικής Επιτροπής Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων, που εργάζονται με ανιδιοτέλεια, με επιμονή, με πίστη, με αφοσίωση για τη συντήρηση της πολιτιστικής κληρονομιάς. Καλλιτέχνης χρονιάς είναι ο μουσικοσυνθέτης Γιώργος Θεοφάνος. Είμαι πάρα πολύ περήφανος και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλήθεια σας ευχαριστώ. Το βραβείο κοινωνικής προσφοράς απονέμεται στον Κώστα Σιμεωνίδη, που έχοντας ως εφόδιο ένα κουπί και τεράστια αποθέματα ψυχικής δύναμης. Καλησπέρα από μένα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω καταρχάς για την τιμή που μου κάνατε. Πάνω απ' όλα όμως ήθελα να ευχαριστήσω την ομάδα μου που με στήριξε σε αυτή την προσπάθεια, γιατί χωρίς αυτούς τίποτα δεν θα μπορούσε να γίνει. Δεν ήταν μόνο δική μου η προσπάθεια. Και όπως έχω ξαναλπεί, ελπίζω κάποια στιγμή να καταφέρουμε να κάνουμε και το γύρο της Κύπρου. Κυρίες και κύριοι, ο άνδρας που μας ενέπνευσε, ο Γιώργος Τήρης. Θα ήθελα να ξέρω ότι απόψε μου δίνεται ακόμα ένας λόγος να συνεχίσω να αποδεικνύω τόσο στον ίδιο μου εαυτό, όσο και στον υπόλοιπο κόσμο, ότι όλα μπορούν να γίνουν, ότι δεν έχει σχέση σε ποια κατάσταση βρίσκεσαι, είτε αυτή είναι μια αναπηρία, είτε ένα πρόβλημα υγείας. Θα ήθελα να παρακαλέσω έναν από εσάς, να μας μιλήσετε λίγο για να γίνει κατανοητό από όλους τι σημαίνει επιτυχία σε 3 χρόνια και τι είναι αυτό και πώς μεταφράζεται και γιατί η επιλογή σας, αλλά και γιατί το θάρρος που δίνετε, ή θάρρος και φάρος. Θάρρος για τους νέους, φάρος για τους νέους, θάρρος για μας τους μεγαλύτερους. Σας συγχαίρω και εύχομαι πάντα επιτυχίες, ακόμη πιο ψηλά, και εύχομαι να βρείτε πολλούς μιμητές.
Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από εμάς. Λίγα λόγια, να μιλήσουμε και 4. Εγώ είμαι ο Κωνσταντίνος, είμαι ο Λεμεζιανός της παρέας. Όπως ξέρετε, είμαστε από 4 διαφορετικές πόλεις. Πάφο, Λάρνακα, Λευκοσία, Λεμεσός. Καταρχάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ τις ειδικές εκδόσεις. Το βραβείο είναι πάρα πολύ τιμητικό. Αλλά νομίζω θα ήταν σίγουρα παράληψη αν δεν ευχαριστούσαμε και την υπόλοιπη ομάδα του Αβοκάροτ. Και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω μια άλλη κρυφή ομάδα, τις οικογένειες μας που είναι μαζί μας απόψε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Λοτίδη για τα πολύ καλά του λόγια στην αρχή και είναι μεγάλη μας η τιμή απόψε. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι η δική μας επιτυχία δεν είναι ένα μεμονωμένο περιστατικό στην κυπριακή τεχνολογία, αλλά είναι η αρχή πολλών επιτυχιών.